Τι μπορείτε να κάνετε εσείς? Υπολογίστε τις εκπομπές από τη χρήση των... Οικολογική οδήγηση. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? 10 έως 15% λιγότερη κατανάλωση καυσίμων. Έχετε τουλάχιστον ένα DVD στερεοφωνικό στο σπίτι? Πόσα DVD και στερεοφωνικά έχετε? Προσπαθήστε να βγάζετε από την πρίζα το στερεοφωνικό, το DVD και ό,τι άλλες συσκευές έχετε όταν λείπετε από το σπίτι για πολλές ώρες. Έχετε τουλάχιστον μία τηλεόραση στο σπίτι? Πόσες τηλεοράσεις έχετε? Προσπαθήστε να βγάζετε από την πρίζα την τηλεόραση όταν λείπετε από το σπίτι για πολλές ώρες. Έχετε τουλάχιστον έναν ανεμιστήρα στο σπίτι? Πόσες ώρες χρησιμοποιείτε τον ανεμιστήρα? Η φτερωτή καλό είναι να απέχει 2,5 με 3 μέτρα από το δάπεδο και 25 με 30 εκατοστά από το ταβάνι. Έχετε τουλάχιστον ένα κλιματιστικό στο σπίτι? Πόσες ώρες χρησιμοποιείτε το κλιματιστικό τη μέρα? Καλοκαίρι. Όλα αναζητούν τη δροσιά. Για το μπάνιο σας τι χρησιμοποιείτε, ηλιακό θερμοσύφωνα ή boiler? Πόσες ώρες έχετε ανοιχτό το boiler την εβδομάδα? Δεν είναι επίγον να αγοράσετε ηλιακό θερμοσύφωνα εφόσον το χρησιμοποιείτε τόσες λίγες ώρες. Καλό θα ήταν να χρησιμοποιήσετε ηλιακό θερμοσύφωνα εφόσον το χρησιμοποιείτε τόσες πολλές ώρες. Το boiler σας χρειάζεται αντικατάσταση με έναν ηλιακό θερμοσύφωνα. Έχετε έξυπνα παράθυρα για εξοικονόμηση ενέργειας και χρημάτων? Ξέρετε ότι μπορείτε να μειώσετε τις ενεργειακές ανάγκες σας για θέρμανση έως και 30% αλλάζοντας απλώς παράθυρα? Όλες οι λάμπες του σπιτιού σας είναι εξοικονόμησης ενέργειας? Πόσες λάμπες απλές ή εξοικονόμησης έχετε στο σπίτι? Αλλάξτε τα φώτα σας. Αντικαταστήστε τους θρηματικούς λαπτήρες με λάμπες εξοικονόμησης. Μόνο το 10% της ενέργειας που καταναλώνετε